Εσύ πιστεύεις στους μονόκερους? Αυτή η ταινία θα σε προβληματίσει. Ο Θέμης, ένας πρώην κατάδικος, χτυπάει την πόρτα της αδελφής του της Χριστίνας μετά από 10 χρόνια απουσίας από τη ζωή της, ζητώντας της καταφύγιο με την πρόφαση του ότι χρειάζεται λίγο χρόνο να επαναπροσαρμοστεί στη ζωή του. Η Χριστίνα τώρα, που είναι και η πρωταγωνίστρια της ταινίας, βρίσκεται στο εξής δίλημμα: αν θα πρέπει να τον δεχτεί ξανά ή να τον κρατήσει μακριά από τη νέα της οικογένεια και να τους προστατέψει από τους τυχόν κινδύνους που ελοχεύουν από αυτήν την νέα άφιξη. Οι δύο αυτές διαφορετικές φωνές στο κεφάλι της Χριστίνας εξωτερικεύονται μέσα από δύο χαρακτήρες στην ταινία. Η πρώτη εκφράζεται μέσω της Μιράντας, της κόρης της Χριστίνας, η οποία βρίσκει το θείο της πολύ cool και γενικά το συμπαθεί και θέλει να του δώσει όσες ευκαιρίες χρειάζεται για να είναι στη ζωή της. Η δεύτερη εκφράζεται από τον άντρα της Χριστίνας, τον Κώστα, ο οποίος την καλεί να συμπεριφερθεί ως ενήλικη και να μην δώσει στον αδελφό της μια δεύτερη ευκαιρία, καθώς δεν αξίζει να ρισκάρει, να θέσει σε κίνδυνο την οικογένειά της, κυρίως το παιδί της, για την οποία ο αδελφός της μπορεί να είναι πολύ κακή επιρροή, ακόμη και επικίνδυνος.